Γεια σας παιδιά, εδώ Captain War TV και μαζί μας είναι ο Captain Boy TV. Λοιπόν, αλλάξαμε το όνομα του και θα κάνουμε unboxing. Θα κάνουμε ένα πλόγιο που πήραμε. Που πήρε. Είναι αυτό εδώ. Να μας σας αρέσει και θα το δείτε τώρα. Στον δικό του. Ναι. Και ένα λεπτό από δεξιά. Ένα λεπτό. Και λοιπόν, αυτό το ψηλόγιο έχει χρώματα. Έχει πράσινο, το άλλο το χρώμα. Έχει μπλε, μοβ, τι είναι, μπλε. Προς το κίτρινο. Ναι. Γαλάζιο. Μοβ. Και Γαλάζιο. Προς το γαλάζιο μπλε. Και κόκκινο. Για μένα μου αρέσει πιο πολύ το πράσινο. Γιατί φαίνεται και κάτι σαν ρέιζερ. φαίνεται πιο, ναι. Και πιο φωτεινό. Και εγώ είχα πάρει αυτό το ποντίκι. Και ο Νίκος πήρε αυτό εδώ το ποντίκι. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ, θα το παίξω εγώ, ας πούμε. Είναι αυτό εδώ το ποντίκι. Είναι διαμάρκα. Λοιπόν, εδώ μέσα ανάβουν φώτα. Έχει κόκκινα φώτα, δεν θα το δείξω τώρα. Και αυτό είχαμε να πούμε. Θα ήθελα να σου πούμε κάτι, ας πούμε. Η εταιρεία θα μπορούσε να μας στείλει, ας πούμε, στην οδό Κομινών 29 και 30. Ένα. Ένα. Εγώ με 31, εσύ πόσο είσαι? 29. Εγώ μένω στην οδό 31, Κομινών 31. Και ο φίλος μου από εδώ στην οδό 29. Ναι, Κομινών ένας 29. δίπλα από τον άλλον. Οπότε, ναι. Γεια σας. Μπορείτε να μας στείλετε κάτι, να μας κάνετε κάτι. Θα λέμε την επόμενη φορά. Τα λέμε.